Πρέπει να ταΐσουμε τους villagers. Θέλω τις πατάτες σου. Να ταΐσουμε τους τι είπε τώρα ο άνθρωπος. Κυρία, τι έκανα. Μα κυρία, τι έκανα. Μη μιλάς, μη μιλάς. Δεν σ' άκουσα. Τώρα μ' ακούω. Α, τα αυτιά μου. Τι είναι αυτό, τι είναι αυτό. Α, μη. Α, είναι villager. Ούψ. Κάνε shift. Φύγε, από πίσω. Α, Πρέπει να πάω τώρα στο... Δεν έχω fortune. Έχεις fortune. Να μαζέψουμε πολλές πατάτες. Fortune. Ναι, δανείσαι μου το Σε fortune. default. Fortune ό,τι να είναι. Yes sir. Έκανα ωραίο νησάκι. Εγώ λέω αυτός πολύ. να πάμε όντως στο end. Γιατί δεν έχει νόημα να περιμένουμε για όλους. Δεν θα πούνε ποτέ όλοι. Πες τον Καπότσι να μπει τότε. Θα σου πει ναι. Ωραία, κάτσε θα τον βιάσω. Ενώ. Κάτσε, να μπει τι, κανονικά ή να μπει για το end. Να μπει τώρα για το end. Τώρα δεν θα πάμε στο 10. Τι λες ρε. Γιατί ρε. Γιατί πρέπει να μπει και ο Χρήστος και ο Μανούσης. Θα μπει ο Χρήστος. Ο Μανούσης, ο Μικαπότσης. Ο Μανούσης είναι online, θα μπει. Ωραία, ξέρεις τι πρέπει να κάνω. Πρέπει να φτιάξω φάρμες. Θέλω να φτιάξω φάρμες τεράστιες. Δηλαδή φάρμες. Κατάλαβες, κανονικές φάρμες. Όχι. Τις πούτσες που έχω. Βάλε και αυτά τώρα. Άρχισε να βάζεις και αυτά. Θα σπάσουμε αύριο. Μέσα από τη βάση μου ρε μαλάκι. Ρε, θα σε ακουμπεί. Ρε. Γρήγορα. Είμαστε όντως πάρα πολύ random. 6, 5, 11 και 1, 2, 3, 4, 5 και έχεις 16. Μπορώ να πάρω ένα. Θα πάρω ένα, δεν με νοιάζει. Bye bye. Κάτσε, τι πήρες από πού, Ένα bookshelf, δεν θέλει 16, θέλει 15 για να κάνεις enchants. Ο Τζόναμπ όταν έφτιαξε το σπίτι του κάνει πρέσβη τη μούχλα. Λεμούχλα. Δηλαδή, εσύ IRL θα σου άρεσε να έχεις μούχλα. Όχι. Κολλάει Νίκο! Γαμίσου! Logitech. Κάνουν παιδιά μπροστά μου. I'm breaking 3! Unbreaking. Στο base. Locked, let's go. Θέλεις? Langthen. Lecten. Το γράψε. Μπρο. Lectern. Γιατί θε Αλεκ. Ούψ. Άντε γαμίσου, θες και τε. Κάτσε τι θέλει. Θέλει. Γαμίσου. Πάρτα. Κάτσε, πάρε λίγα πράγματα, πάρε λίγα φλιντεστή. Μη μου τα δίνεις, δεν έχω να φτιάξω. Πάρε τα. Ρε. Protection 4. Locking. Το mending. Το protection 4. Τι κάνω ρε μάλακα, τι κάνω. 17 levels κοστίζει. Screw it. Έτσι ξαναβρέξει γαμό το Minecraft. Τηλεφωνάζεις αγόρι μου. Πάμε ένα κείμενο, ωραία. Κάνω μια μειωτή κατάσταση. Ρωτόκριτος! Πιάνσα. Γιατί έχω ένα golem στο base μου. Golem. Τι σπονάρουνε Golem. Ας πάμε να Έχουμε villagers κοντά. Ποιος έφτιαξε golem στο base? Φέρε villager. Δεν έφτιαξε κανείς. Εγώ έφερα villagers. Και τους κάνει σκλάβους. Και μετά δουλεύουν για μας. Λογικό. Πες μέσα. Το σομιτάρι μου, κάτι πήγες να πεις κάπου. Σε παρακαλώ. Το πήρα και πέθανα, το έχασα. Όχι, Ωραίος ρε. Φύγε από εδώ, φύγε. Ωραία, 1070. Όχι. Ναι. Παναγιώτη δεν βοήθεια. Παναγιώτη όλα καλά εκεί πέρα. Γενικά όλα καλά, bro. Ρε παιδί μου, τα πας καλά στο σχολείο, είναι όλα καλά, δηλαδή. Το σχολείο ρε.
Δεν είναι. Είναι Πανεπιστήμιο, ό,τι αν είναι, στα αρχίδια μου. Τι κάνω άλλη. Έχει ανοιχτό τοίχο πίσω. Δεν μπορώ. Μπήκανε. Ρίτς. Δεν μπορώ. Κλείς τον τοίχο. Αγιώτσι, έλα εδώ ρε. Να τους. Ανέβα γάμο το σπίτι σου, ανέβα. Δεν μπορώ. Σπρώχνε. Περίμενε. Δύσκολο. Έλα, ρε. Ανέβα. Έμα, τιμή. Σε τι γλώσσα ρεϊτζάρεις? Είναι voice κρακίδια επί 1000. Αλάχ Ακμπάρ. Θέλω να κάνω repair το armor μου, αλλά δεν έχω level. Γιούπι. Παναγιώτη! Φτιάξτε mending. Πού είναι όλα τα diamonds? Χρήστο, πού τα πήγες? Δώσε μου emeralds. Σου πάει πριν. Τώρα ο Παναγιώτης. Χρήστο, γιατί μου αλβανεύεις έλα όλα εδώ. σου? Του πήρα μάτια ρε φίλε. Μάτια, δεν είχα καν μάτια. Ναι μέσα ρε. Ας spider, Του πήρα όλα τα enderpearl, δεν είναι σίγουρο. Δες μέσα. Αυτό είναι. Έχω ήδη ρε. Όχι ρε μαλάκα, τρέχει τώρα. Μαύρος. Περίμενε. Καμίς! Όχι! Μαλάκα! Φύγε αγάπη! Πάνα μου με! Πήγε. Από μαλάκα. Δεν έχω... Έλα πάτα πόσους Μαλάκα συνήθεια. Μαλάκα σπάουντερ. Δεν μπορώ, sorry Βίλη, sorry, δεν μπορώ. Crazy ρε. Τώρα φέρνουμε το Βασίλη να αρχίσει να το λέει Λεγγέννη. Χρήστο, ολοκληρώθηκε το γκάνγκ. Χρήστο, δεν τα έκανες πλάς, αγόρι μου. Γιατί δεν θέλεις πλάς. Θέλει, για τους Κατάστα τι λέει! Για τους villagers, για τους villagers θέλετε. Ναι, για τα villager. Κάτας πλάσα, αγόρι μου! Τι θα τους Όχι, κάνουν μιλάς. να πιούνε! Δεν νομίζω πως χρειάζεται να τα κάνεις πλάς. Ναι, Νομίζω τα πίνουν χρειάζεται. έτσι. Όχι, δεν τα πίνουν έτσι. Θέλεις πλάς. Ναι, τα Ωραία, έλα, αφήνετε στο κάντε το, πάνω έλα, να τα κάντε το. κάνεις πόδια, αγόρι μου. Δεν έχω χώρο. Τι μιλάς. Τζόνι, ρέμισε λίγο. Πού είναι εκεί Νομίζω πως γίνεται, ρε, αποκτήσαμε μαλάκα. ένα υψηλότερο Μπράβο, επίπεδο βάλτε το, αυτής μπράβο. Φέρε τα πόρια του Κρίστο με. Warframe. Τι! Φέρε Warframe. Γιατί άκουσα φέρε Warframe. Τι war, τι λέει! Παν, πραγματικά. Πραγματικά. Μπορούμε να βρούμε το end Εσύ portal. φταίς, εσύ φταίς για όλα, εσύ. Ρε παιδιά, μη χειροδικείτε. Μη χειροδικείτε. Πήγε. Είσαι άχρηστος. Είσαι και άχρηστος ρε μάλλον. Με προσβάλλει. Κάτσε, να σε βαρέσω μία, έλα. Με έχεις σχεδόν σκοτώσει. μία, να σε βαρέσω. Όχι! Όχι! Μη με βαράτε! Ρε μάλακα. Με βαράγεις με τον bow, τι Άντε, είναι. ελάτε πάμε. Μαλακιζόμαστε, ελάτε πάμε. Εσύ μαλακίζεσαι, μαύρε. Μόνος σου. Καπότσι, γιατί τα πάντα σου βγάζουνε φωτιές. Γιατί είμαι ο Firelord. Και έχω Ωραία, με ένα- πάμε. Πού πάμε. Α, από την άλλη. Ελί. Όχι. Μ' αρέσει που πας και λάθος, μπροντάκλα. Φαντάσου να είναι εδώ, ξέρω εγώ. Εκεί έδειχνε ρε μαλάκα, εκεί έδειχνε. Φαντάσου να είναι ακριβώς εδώ, ξέρω Φανταστείτε εγώ. από κάτω μας. Hold up, έρχομαι. Ωραία, Γρήγορα, πολύ γρήγορα έρχομαι. Περίμενε.
Έρχεται. Ο ένας Μπλόκερ πέταξε αέρον. Άρωνε. Άρα. Ρε βλάκα. Να... Πήγαινε στην τριβάνη. Μέσα. Μπρο, fountain. Ήρθα. Πάμε. Ω, ευχαριστώ στην τριβάνη. Σε κάναμε στην τριβάνη. Όχι, ξαναβάζω. Κύριε παιδιά, μπαίνω. Γιατί ήρθες τώρα ρε καπότσι, το χάνασες, α! Θέλω μπίνημα στο Θανάσου, wait. Μπρο, πώς αντέχεις, θα βρωμάει από το κινητό σου. Όπα. Ό,τι πεις, μπρο. Με. Μάλλον Περίμενε. πετάμε Εδώ. Endereyes και... Ακα, σταμάτα! Α, Άντε γεια! Άντε γεια! Μπρο, είναι τέλειο. Ωχ. Να, το πήρα εγώ Άρε, πρώτος. φίντ. Το βρήκατε. Γράφουμε library. Εδώ είναι το Library. library, εδώ είναι. Ελάτε. Stock up. Το είδε. Ο Trim. Φάισερ δεν φαίνεσαι καθόλου. περίμενε. Ναι, μπες ακριβώς εκεί, μπράβο. Ναι, Χρήστο, ναι. Τρέχετε. Τέλεια! Περιμένετε, να το κάνουμε double Εσύ wide. ήθελε... Θα Πήγε πάω ρε μπάσταρδε. στο τελευταίο με τα cages θα πάω. Πώς, τι. Ω, πούστη. Για να μην με σπρώξει και πέσω κάτω, ίσως. Γι' αυτό το έκανα, ίσως. Πρόλαβα να το Πρόσεχε. πολύ αργά. Μια τρύπα είναι αυτή. Αυτή η τρύπα, Νίκο, είναι μια τρύπα. Βοήθεια. Ποιος τον πυροβολάει? Για βοήθησε με, παρακαλώ. Δεν ξέρω που είσαι. Κάποιον. Όχι! Ω! Μπορεί, έσπασε. Παιδιά, ήρθε η ώρα. Το έσπασα. Έσπασε. Ωραία. Η κρακίνα μου. Δράκεν. Ναι, ντράκαινα. Ρε, σκάει όλο το damage, σκατά. Πρόσεχε. Βάρα. Έλα βοηθάει και Ωρε εδώ. φίλε. Ωρε, θα πεθάνει. Θα πεθάνει. Ήρθα το τέλος. Έλα, Τζον. Όχι, άσε. Τζον. Ο Τζον να τελευταίο. Το Τζον. Μη. Ήρθε. Άντε γεια. Ναι ρε, πώς. Κάτσε γιατί δεν ξέρω αν η Γιάκη θα κάνει κάμα. Με φοράνε. Βάλτε τέτοια, βάλτε νερά. Μην πείτε. Πείτε. Βοήθεια. 49 level. Ωρε, Ο 51. Μαλάκα.